Όταν ήμουνα μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, ότι αυτό που λέγεται φιλία υπάρχει και εσύ σε αυτό το πλανήτη. Μου είχαν πει και για κάτι σπουδαίο που το λέγαν ιδεολογία, και να με πιστώ σε ιδανικά όπως πατρίδα, οικογένεια, θρησκεία. Μου είχαν πει για μια γενιά εκεί γύρω στο 60 με 70, για μια επανάσταση μια χρειαζόταν η γενιά μου θα έκανε τα ίδια. Μου είχαν πει και για κάτι παράξενους με καπέλο και μπλε στολή, αυτοί θα με έσωθαν κάποιος βλέπει στο σπίτι μου μέσα είχε μπει. Μου είχαν πει για μια χούντα και για μια αριστερά, μου είπαν για κάποιες χαμένες πατρίδες και 400 χρόνια σκλαβιά. Μου είπαν ότι ήμουν τυχερός γιατί τώρα έχουμε δημοκρατία, για κάτι που το λέγαν σοσιαλισμό και έμοιαζε με ελευθερία. Μου είπαν τα πράγματα έχουν αλλάξει για τη δική μου τη γενιά, και αυτό έχουμε ένα πιάτο να πάμε, όλα είναι μια χαρά. Μου είπαν να βάλω γρήγορα μυαλό και να συμβιβαστώ, τότε κάπου εκεί είναι το νόημα της ζωής, αν το ψάχνω θα το βρω. Όταν ήμουνα μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουνα μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία, τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα το μαθαίνω στην πορεία. Όταν ήμουνα μικρός μου είχαν πει ένα παραμύθι, μα είχε άσχημο τέλος και αυτό το ξέρω ήδη. Όταν ήμουνα μικρός μ' είχαν διδάξει μια ιστορία, τώρα μου τη λένε αλλιώς, μα το μαθαίνω στην πορεία. Το παραμύθι έχει αλλάξει, δεν φοβάμαι πια τους εχθρούς μου, γιατί οι φίλοι με έχουνε κάψει. Και εκείνο το σπουδαίο που το λέγαν ιδεολογία έχει καταντήσει γραφικό κι ανήκει πια στην ιστορία. Τόσο για την επανάσταση που θα έκανε η δική μου η γενιά, την κάνει μέσα από ακριβά αμάξια, ρούχα, μόδα και λεφτά.